Ωραία. Να δώσουμε ένα κίνητρο στους υπόλοιπους. Δεν είναι τόσο ενθουσιασμένοι για να ακούσουν το τρίτο τύπο. Ο τρίτος τύπος αυτού του κομματιού δεν θα μπει ποτέ στο CD. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι όταν κυκλοφορήσει το CD θα κυκλοφορήσει έτσι όπως θα ακούσατε μέχρι εδώ. Ο τρίτος τύπος δεν θα υπάρχει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν αρχίσει και παίζεται στα ραδιόφωνα, που θα παίξει κατά λάθος, δεν λέω κατά λάθος, θα λέει κάποιος θα τα ακούσει κατά λάθος εμείς στο ραδιόφωνο, θα πάει βλέπουμε ότι δεν έχει αριστικά εδώ, ο δρόμος μου βλέπει πάρα πολύ ωραία, μπορείτε να το ξαναπαίξετε. Και αυτή την φραγή σε μια επαναλαμβάνει και πολλαπλασιάζεται και θα έχει κάποια στιγμή να το παίζουν όλοι οι σταθμοί, ο Πέτσινο, ο Ντέρτη, ο Όρανος, ο Βίνας, ο Μερσέντες, όλοι οι σταθμοί θα το παίζουν αυτό το κομμάτι. Έχετε από όσο έφερε να ακούμε με αυτό το κομμάτι, θα πηγαίνουν να το απογράψουν σε συνέχεια, θα αρχίσει να ξεμπλιέται από τα δισκοπολία, δεν θα μπορούμε να το βρούμε πλέον στα δισκοπολία για να έχει ξεπολιτή. Οι μηχανές θα την γραφεί στην ιδίω, θα έχουν χαλάσει από τις πολλές κοπές που θα έχουν γίνει σε αυτό το πράγμα και δεν θα μπορεί να το πει ο κόσμος, οπότε θα προσπαθούν να το κατεβάσουν, θα λένε μήπως αυτό είναι πλήρω. Αυτό είναι το προσπαθούν να το κατεβάσουν και θα αρχινάνε και θα πιτσολογούν για τα κάνουν στην κανονοδέλη και θα προσπαθούν να το κατεβάσουν, αλλά τα πολλά θα κάνουν ότι θα συμπώνουν και θα πήρουν στην πείραση. Και δεν θα πήρουν σωστά να κάνουμε για τα δεδομένα και θα πήρουν ανακοίνωση. Δεν θα γίνει σωστά το κομμάτι, οπότε θα επικρατεί μια ιστερία στον κόσμο, μια αναταραχή και πάνω από το λίπτης και θα σου λέει πω, το αρχίσω και λίγο τραγουδί του μουσουλάκι. Δεν είναι ένα πρώτο. Εσείς εκεί πολύ αυτά τα λέτε, εγώ ξέρω και τη συνέχεια. Οπότε, πρέπει να ακούς τη συνέχεια. And the crowd has spoken, so I give it to you, what you have best. Το λέω καθένα για να θυμώσαι στην καρδιά. Και σε βρήκα ψηλά στις Άλπεις, σε μια πόμερη χορδή. Είχες λέει ξανθά μαλλιά και ένα θεϊκό κονί. Και την ώρα που τελείωνες στη δική μου αγκαλιά, μου φώναζες, ich liebe dich. Εγώ σου φώναζα, γεια, γεια, γεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που με κυκλοφορήσατε για αυτό το εμπόριμο. Ευχαριστώ. Δεν το παίξαμε για να σας ενθουσιάσουμε, το παίξαμε για να σας προχωρήσει λίγο παρακάτω. Λίγο παρακάτω, σαν να ανοίξουμε λίγο τα μυαλά μας και να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Δηλαδή, τι γίνεται με αυτό το star system. Το κομμάτι που θα ρωτήσαμε τώρα από τον κύριο είναι το ξέρετε όλοι, έτσι. Ξέρετε τι τραγουδάνε. Τι τραγουδάνε. Είναι James Brown, έτσι. Όχι, δεν είναι James Brown, είναι ντουέτο το κομμάτι. Είναι πολύ ωραία μοιρασμένο. Είναι ο James Brown που λέει και οι άλλους που λέει δηλαδή οι συναντές είναι οι ίδιες εδώ που δεν πήγε ο James Brown μια μέρα σε ένα φίλο του λέει «Βέβαια φίλε θα κάνουμε ντουέτο εμείς οι δύο μαζί, πάμε σε τους πρόσφατα θα κάνουμε ντουέτο και είναι και μοιρασμένο δηλαδή λέει και διάφορα εγώ λέω και ρολότα». Έγινε μεγάλη επιτυχία, James Brown έγινε τον άλλο το ακούσει κανένας δεν το ξέρει. Η δικαιοσύνη. Γιατί είναι όλα δηλαδή. Αλλά είναι να έχεις αστέρι, είναι να έχεις άστρο. Τι άλλο παράδειγμα να σας δώσουμε. Όχι, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, σας συστήσω ένα πολύ αξιόλογο συνάδελφο εδώ. Που έχει άστρο, παιδί του δρόμου. Ο Μάνος Σολικάκης. Θα παίξει μαζί μας τώρα.